Αλέξη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Χαίρομαι πολύ που ξανασμίγουμε. Για αρχή να εκφράσουμε ότι είμαστε ευγνώμονες προς όλους τους συντελεστές για το ότι ζήσαμε αυτό που ανέφερες, κατά τη γνώμη μου, το πιο συνταρακτικό πρωτάθλημα από τότε που υπάρχει ποδόσφαιρο στη χώρα Ελλάδα. Α, ωραία. Γιατί εγώ το μίκρινα το χρονικό διάστημα. Ήταν σαν να παρακολουθούσαμε ολοχρονής μια ταινία που μας καθήλωνε. Και σήμερα, στο τελευταίο κομμάτι της ταινίας, και αφού ήδη νιώθαμε πλήρης με αυτό που είχαμε ζήσει, είχαμε την περιέργεια να δούμε ο σκηνοθέτης, ο σεναριογράφος, τι θα σκαρφιστούν για το τέλος. Για ποιον θα είναι happy end, για ποιον θα είναι ένα λυπημένο end. Και είδαμε ότι μέχρι το 95ο λεπτό του τελευταίου παιχνιδιού της χρονιάς, η μπάλα πέρασε τόσο λίγο έξω, ναι, στην κεφαλιά του Ανσαριφάρντ, από την αιστεία του ΠΑΟΚ, δηλαδή το πρωτάθλημα πεζόταν μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο του τελευταίου παιχνιδιού. Αυτό δεν έχει προηγούμενο στα χρονικά. Και τελικά ο σκηνοθέτης αποφάσισε ότι πρωταθλητής θα είναι ο ΠΑΟΚ. Και πότε. Άκου να δεις τώρα έμπνευση που είχε. 19 Μαΐου. Ημέρα μνήμης της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Ακριβώς.